Λοιπόν, εδώ είμαστε πάλι, 10 και 22 η ώρα, Έλληνα Φαρσάρι, Star FM. Έχουμε θέμα μέχρι τις 12, Μεγάλη Δευτέρα και οδεύουμε σιγά σιγά προς το Πάσχα. Ποια είναι λοιπόν τα θέματα που μας απασχολούν περισσότερο αυτή την περίοδο? Φυσικά η προετοιμασία για τις εκλογές, τις αυτοδιοικητικές εκλογές, και εδώ στον Star FM εγκαινιάζουμε, σιγά σιγά μπαίνουμε και εμείς στο κλίμα, εγκαινιάζουμε μία επαφή με υποψηφίους των δημοτικών και των περιφερειακών εκλογών, για να έχετε και εσείς τη δυνατότητα που μας ακούτε να γνωρίζετε τα πρόσωπα, διότι έχουμε πει στις δύσκολες εποχές που ζούμε αυτή η ψήφος να είναι σε πρόσωπο. Αυτό λέμε σαν σύνθημα εκλογών. Έχουμε παρέα στο στούντιο, δεν είμαστε μόνες μας εγώ και η Μαρία, έχουμε την κυρία Κατερίνα Κοπηδάκη. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλό Πάσχα. Καταρχήν να περάσουμε όμορφα και με περίσκεψη τη Μεγάλη Εβδομάδα. Καλό Πάσχα. Τραβάει η μέρα και καλή προετοιμασία για τις εκλογές. Μα η περίσκεψη έχει να κάνει. Έχει να κάνει, ναι, και πρέπει αυτό. Αυτές τις εκλογές να τις δούμε με περίσκεψη. Η κυρία Κοπηδάκη λοιπόν είναι ένα πρωτάκι στην αυτοδιοίκηση, έτσι, σωστά το λέω? Πρωτάκι, πολύ ωραίο, μ' άρεσε. Το λέω για πολύ συγκεκριμένο λόγο, για να κάνουμε τη σύνδεση με την επαγγελματική ιδιότητα της κυρίας Κοπηδάκη, που είμαι σίγουρη ότι στην καριέρα της έχει ασχοληθεί πολλές φορές με πρωτάκια. Βέβαια, πολλές φορές, κάθε χρόνο, ακόμα και αυτή την τάξη να μην έχουμε σαν δασκάλες, τα πρωτάκια με συγκίνηση και με φροντίδα κάθε φορά τα υποδεχόμαστε. Δασκάλα λοιπόν, πολύ καλά το καταλάβαμε, δασκάλα η κυρία Κοπηδάκη στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Χειρίζεται τα πρωτάκια, βάζει τα πρωτάκια όπως όλοι οι εκπαιδευτικοί στη διαδικασία του σχολείου, και τώρα είναι και η ίδια πρωτάκι στην εκλογική διαδικασία λοιπόν αυτή. Υποψήφια η κυρία Κοπηδάκη με το συνδυασμό του Βασίλη του Λαμπρινού για το Δήμο του Ηρακλείου, υποψήφια δημοτική σύμβουλος, έτσι. Ναι. Ένα λοιπόν είναι αυτό, αλλά εδώ, σε αυτήν εδώ την εκπομπή, θα ασχοληθούμε με την εκπαίδευση, με την παιδεία. Εφόσον η κυρία Κοπηδάκη είναι δασκάλα και εφόσον ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι αυτή εδώ η εκπομπή του Star FM έχει μια αγάπη στα εκπαιδευτικά θέματα. Το θέμα λοιπόν που απασχολεί περισσότερο την εκπαιδευτική κοινότητα αυτή τη φορά, σε αυτή την περίοδο, διότι ήταν ενδεχομένως και η πιο δύσκολη σχολική χρονιά από άλλες, αυτή που διανύουμε φέτος, από πολλές απόψεις. Κάθε χρονιά από αυτές είναι λίγο πιο δύσκολη από την προηγούμενη. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι πιο κακή. Πρέπει πια να καταλάβουμε ότι δεν υπάρχουν εύκολες λύσεις και πρέπει να μπούμε λίγο στα δύσκολα. Σωστό, και σωστό γι' αυτό. Το θέμα λοιπόν που απασχολεί αυτή την περίοδο έντονα την εκπαιδευτική κοινότητα είναι το θέμα της αξιολόγησης των εκπαιδευτικών και της σχολικής μονάδας. Να, μεγάλο θέμα αυτό. Ένα φλέγον θέμα. Οι περισσότεροι από εσάς διαφωνείτε, κυρία Κοπηδάκη, εννοώ τους εκπαιδευτικούς, οι περισσότεροι, μάλλον όλοι, στον τρόπο με τον οποίο γίνεται η διαδικασία, έτσι δεν είναι? Ναι. Όχι τόσο με την αξιολόγηση. Δεν ξέρω αν αυτό έχει φτάσει στην κοινωνία, γιατί όπως παίζεται, νομίζει κανείς ότι εμείς οι εκπαιδευτικοί αρνούμαστε να αξιολογηθούμε απόλυτα και συνολικά. Νομίζω ότι η πλειονότητα από εμάς που είμαστε σκεπτόμενοι και μέσα στα σχολεία συζητάμε και διαδρούμε με γονείς, με παιδιά κλπ, δεν είμαστε αρνητικοί, γιατί θα ήταν παράξενο να μην δεχόμαστε να αξιολογηθούμε τη στιγμή που εμείς οι ίδιοι αξιολογούμε. Παιδιά, και καθημερινά αξιολογούμαστε και από τα παιδιά και από τους γονείς. Απλώς σκεφτόμαστε διάφορα, ότι εμείς τώρα πρέπει να φροντίσουμε αυτή η αξιολόγηση να είναι προς το καλύτερο, να οδηγήσει σε μια καλύτερη κατάσταση την εκπαίδευση και όχι σε μια χειρότερη. Και γι' αυτό θα πρέπει να έχουμε τα μάτια μας 14, να προσέχουμε, να ενημερωνόμαστε, να μελετάμε, να βλέπουμε πού χωλαίνει αυτός ο νόμος, να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να σταματήσουμε, ώστε να γίνει μεν μια αξιολόγηση, αλλά σύμφωνη με το πνεύμα της εκπαίδευσης, που πρέπει να έχει επίκεντρο τη δημοκρατικότητα, και όχι μια
αξιολόγηση φερμένη από ξένα εκπαιδευτικά συστήματα που είναι τελείως ακατάλληλα για τη δική μας την κοινωνία και την οτροπία μας. Υπάρχουν πάρα πολλά σκοτεινά σημεία που όχι τα φοβόμαστε, δεν έχουμε λόγο να φοβόμαστε, πιστεύω εγώ οι δάσκαλοι, αλλά πρέπει να τα προσέχουμε. Έχει γίνει μεγάλη αναταραχή με την αξιολόγηση στην εκπαίδευση, όμως δεν αφορά μόνο τους εκπαιδευτικούς, αφορά όλη την κοινωνία. Βεβαίως. Αφορά τους γονείς. Εμείς οι ίδιοι, εκτός από εκπαιδευτικοί, είμαστε γονείς. Έχουμε και εμείς παιδιά. Αυτή η αναταραχή δεν πιστεύω ότι είναι κακή. Πρέπει να βγαίνουμε και να λέμε τις αντιρρήσεις μας και να τις φωνάζουμε κάποιες φορές. Και περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει. Ήδη βλέπω ότι υπάρχει μια υποχωρητικότητα από το Υπουργείο σε κάποια σημεία. Ναι, δεν είμαστε συνολικά κατά της αξιολόγησης. Να βελτιωθεί το σχέδιο. Να μην μας κάνει σκέτους γραφειοκράτες. Να μην κολλήσουμε σε έναν πάγιο και περιοριστικό για μας προγραμματισμό, γιατί ξέρετε η σχολική τάξη δεν μπαίνει σε καλούπια, πρέπει να είναι αυθόρμητη. Αν χάσει αυτό τον αυθορμητισμό, δεν ξέρω αν θα είναι καλύτερη, μάλλον χειρότερη θα είναι. Ειδικά σε αυτές τις ηλικίες, το 6 έως 12. Ειδικά σε αυτές, είναι μικρά παιδιά. Αυτό που συνέβη και πήρε μια δημοσιότητα με ένα σχολικό έντυπο που εμείς φτιάξαμε μες στην τάξη μας, με μια μικρή ομάδα παιδιών, ήταν κάτι το οποίο δεν το είχαμε προγραμματίσει. Τι τάξεις ήταν? Είναι 12χρονα παιδιά της έκτης δημοτικού. Γιατί το σχολείο, όπως είπατε, έχει τα πρωτάκια που χρειάζονται τη φροντίδα και την τρυφερότητά μας για να ενταχθούν. Όμως έχει και 12χρονα παιδιά που ξεκινούν και πρέπει αυτά τα παιδιά να τα μάθουμε να ανοίξουν τη σκέψη τους και να περιλάβουν πέρα από τα μαθήματα και όλο τον κόσμο που τα περιβάλλει. Αυτός είναι και ο βασικός στόχος της πρωτοβάθμιας. Ναι, και δεν ξέρω, εμείς επειδή είμαστε και λίγο οικογένεια στην πρωτοβάθμια, θα πρέπει να προλάβουμε αυτό να γίνει πριν φύγουν τα παιδιά από μας. Στο γυμνάσιο και στο λύκειο η δουλειά είναι λίγο διαφορετική. Να πω την είδηση. Ναι. Γιατί είναι σημαντικό, με ποια έννοια? Το περασμένο Σαββατοκύριακο έγινε στην Αθήνα επιμόρφωση των σχολικών συμβούλων, έτσι, ναι, για την αξιολόγηση στην Αθήνα. Εκεί λοιπόν ταξίδεψε ένα κείμενο παιδιών από την Κρήτη, έτσι, ναι, το οποίο συζητήθηκε στην επιμόρφωση. Τι μας κοιτάς, πρέπει να πάμε σε διάλειμμα? Ωραία, θα δώσουμε την είδηση, θα πάμε σε διάλειμμα. Μαρία, έχουμε τη Μαρία που μας υπενθυμίζει ότι πρέπει να πάμε στο απαραίτητο διαλυματάκι. Θα δώσουμε λοιπόν την είδηση, θα πάμε διαφημίσεις και επανερχόμαστε για τα υπόλοιπα. Λοιπόν, το Σαββατοκύριακο στην επιμόρφωση των σχολικών συμβούλων για την αξιολόγηση στην Αθήνα με στελέχη του Υπουργείου Παιδείας, έτσι, σωστό? Ναι. Αναλύθηκε ένα κείμενο παιδιών, μαθητών του Ηρακλείου, που συμπτωματικά είχε δουλέψει για αυτό το κείμενο η κυρία Κοπηδάκη που έχουμε εδώ μαζί μας. Αναλύθηκε λοιπόν εκεί, βασικά το κείμενο ήταν τι σχολείο θέλουμε. Πώς θέλουμε να είναι το σχολείο μας. Το οποίο είχε γραφτεί σε άλλη χρονική περίοδο, φέτος, αλλά πριν λίγο νωρίτερα, φτάσει η ένταση, ας το πω έτσι, της αξιολόγησης. Ένα κείμενο λοιπόν που έγραψαν τα παιδιά, το οποίο έφτασε και συζητήθηκε σε αυτήν την συνεδρίαση των στελεχών του Υπουργείου Παιδείας για την επιμόρφωση των σχολικών συμβούλων. Θα πάμε να κάνουμε το διάλειμμα, λίγο, θα είναι μικρό, και επανερχόμαστε για να συζητήσουμε πάνω σε αυτό.